Γεια σας και πάλι. Επανερχόμαστε στην ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα αυτή συζήτηση με τον κύριο Κατριβάνο. Κύριε Κατριβάνε, έχω σημειώσει σαν ένα από τα βασικότερα ερωτήματα τι πρέπει να κάνουν, πού μειονεκτούν οι ελληνικές επιχειρήσεις σε σχέση με τις αντίστοιχες στο εξωτερικό για να μπορέσουν να βελτιώσουν αυτή την πολυπόθετη ανταγωνιστικότητα που, καλοί μου φίλοι, η ανταγωνιστικότητα δεν έχει να κάνει μόνο με το τι μερίδιο αγοράς έχω καταφέρει και έχω δημιουργήσει. Η ανταγωνιστικότητα έχει να κάνει με την εσωτερική χρηματοδότηση. Και η εσωτερική χρηματοδότηση στις μέρες μας είναι πάρα πολύ ισχυρό εργαλείο και έχει να κάνει τελικά με την κερδοφορία της επιχείρησης. Άρα ανταγωνιστικός σημαίνει ότι είμαι όχι μόνο βιώσιμος, αλλά και κερδοφόρος. Πάμε να δούμε λοιπόν πού μειονεκτούν, κύριε Κατριβάνη, οι ελληνικές επιχειρήσεις. Νομίζω ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζουν ειδικά οι μικρομεσαίες είναι το θέμα της ρευστότητας. Και το θέμα δεν είναι με τι επιτόκιο θα δανειστούν, εάν δεν καταφέρουν και δανειστούν, είναι ότι δεν έχουν πρόσβαση. Σε αντίθεση με άλλες εταιρείες, και δεν μιλάμε μόνο για την αγορά της Ελλάδος, μιλάμε για μια παγκόσμια αγορά πια. Η αγορά έχει παγκοσμιοποιηθεί, που έχουν και πρόσβαση και πολύ χαμηλά επιτόκια. Άρα πρέπει να το δούμε λίγο διαφορετικά το έργο, προσωπική μου άποψη, ότι μιλάμε πια για καινοτομία. Και όλοι διαβάζουμε για καινοτομία, να φέρνουμε τη διαφοροποίηση, να είμαστε καινοτόμοι. Βέβαια, όλοι γνωρίζουμε ότι η έρευνα και η ανάπτυξη κοστίζει. Και κοστίζει και σε κεφάλαια χρηματικά, κοστίζει και σε χρόνο. Νομίζω ότι ειδικά οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, που είπατε κύριε Ζησιμάτη πριν, πρέπει να παίξουν λίγο διαφορετικό, να δουν λίγο ξανά την επιχείρησή τους καταρχήν, να κοιτάξουν λίγο μέσα, να δημιουργήσουν εσωτερικά κεφάλαια. Και τα εσωτερικά κεφάλαια δημιουργούνται, για παράδειγμα, υπάρχουν μια εταιρεία που πουλάει 40 προϊόντα, 50. Από αυτά, γιατί έχει τύχει το παράδειγμα αυτό, τα 10 να κάνουν το 90% του τζίρου της, το 85%. Τα υπόλοιπα προφανώς τα υπάρχουν για να εξυπηρετήσουν κάποιους ελάχιστους πελάτες όταν και εφόσον τα ζητήσουν. Νομίζω ότι είναι κακή έννοια του customer service, η κάλυψη των αναγκών του πελάτη. Άρα λοιπόν, αυτά είναι χρήματα τα οποία κάθονται στην αποθήκη. Άρα μπορούν να απελευθερωθούν, να πέσουν στην αγορά. Πρέπει να κάνουν συνέργειες με άλλες εταιρείες. Ξέρετε, στο προηγούμενο που αμέσως είπατε, έχω τύχει σε meetings, συναντήσεις τιμάτων πωλήσεων, που να λένε οι άνθρωποι των πωλήσεων, οι πολιτές, πήγα στον τάδε πελάτη και μου ζήτησε το τάδε προϊόν που εμείς δεν το έχουμε. Και η απάντηση, η σωστή απάντηση του διευθυντή του ήτανε, παιδί μου, έχουμε 999 προϊόντα να πουλήσουμε και μου έχει σταθεί εσύ ως παράγοντα δυσκολίας στο να κατακτήσουμε τον πελάτη και να τον κερδίσουμε το ένα προϊόν που δεν το έχουμε και εν τέλει δεν θέλουμε να το έχουμε. Οπότε αυτό που μόλις είπατε, ήρθε κατευθείαν στο μυαλό μου αυτή η συνάντηση που λέει ότι στον πελάτη πρέπει να δημιουργήσουμε τις κατάλληλες προϋποθέσεις να τον ικανοποιούμε μέσα από την δική μας κερδοφορία. Αλίμονο αν εμείς ήμασταν ζημιογόνοι, με ποιο τρόπο θα μπορούσαμε να ικανοποιήσουμε έναν καλό πελάτη έχοντας ζημιές στα ταμιακά μας και στα λογιστικά μας δεδομένα, αν είναι δυνατόν. Συμφώνω, δεν είναι. Γι' αυτό πάρα πολλές εταιρείες έχουν δεσμευμένα κεφάλαια σε προϊόντα τα οποία έχουν τόσο αργή κυκλοφοριακή ταχύτητα, μερικές φορές μπορούν να τους λήξουν κιόλας ή να χαλάσουν. Από αυτό το παράδειγμα το οποίο φέρατε. Άρα λοιπόν, αυτά είναι χρήματα όμως. Είναι κεφάλαιο απαραίτητο, ειδικά σε ένα περιβάλλον που και η πρόσβαση δεν υπάρχει προς τις τράπεζες και τα επιτόκια είναι πάρα πολύ ψηλά. Άρα μπορεί να αποτελέσει ένα πολύ καλό κεφάλαιο κίνησης. Ή οι συνέργειες, τα logistics. Μπορούν να μαζευτούν 2-3 εταιρείες, να κάνουν ένα δρομολόγιο κάπου, να έχουν μία αποθήκη κάπου. Ας είναι και ασχέτιστες. Ενώ ασχέτιστες να μην είναι τα προϊόντα τους ανταγωνιστικά ή να μην είναι στον ίδιο κλάδο. Άρα λοιπόν μπορούν να βρουν οικονομίες κλίμακος οι μικρομεσαίες εταιρείες. Και μην ξεχνάμε ότι η οικονομική κρίση δεν πέρασε μόνο η Ελλάδα. Περνάνε κατά περιόδους και άλλες χώρες. Υπάρχουν πραγματικά φωτεινά παραδείγματα σε αντίστοιχες χώρες με τη δική μας, από μικρομεσαίες και μεγαλύτερες εταιρείες που αλλάξανε λίγο τα πράγματα τα οποία βάδιζαν μέχρι χθες και έφεραν επιτυχία. Ας τα διαβάσουμε αυτά. Ας απολυθούμε και στην αγορά του εξωτερικού. Και όταν λέω στην αγορά του εξωτερικού, στοχευμένα σε αγορές στόχους, σε συνεργασίες στόχων, σε χώρες στόχους που έχει να κάνει με τα προϊόντα μας. Η Μεσόγειο, ξέρετε, γενικότερα και ιστορικά,
δεν έχει μοντέλα σουηδικά ή βορειοευρωπαϊκά του πολύ σκληρής έρευνας και της πολύ σκληρής ανάπτυξης. Έχει και λίγο τη δημιουργικότητα. Ο Έλληνας επιχειρηματίας είναι πολύ δημιουργικός και τα στελέχη του επίσης. Δημιουργικός στη σκέψη και στην υλοποίηση, κύριε Κατρεβάνο. Σίγουρα είναι δημιουργικός στη σκέψη. Αυτό είναι δεδομένο. Σίγουρα είναι δημιουργικός στη σκέψη. Στην υλοποίηση νομίζω ότι όσο περισσότερο παίρνει πράγματα επάνω του, παρόλο την ικανότητά του, γιατί είναι ικανός για να τρέχει μια επιχείρηση, νομίζω ότι μαζεύονται πάρα πολλά και το βάρος είναι μεγάλο. Γι' αυτό μιλήσαμε πριν ότι η εταιρική κουλτούρα, εμπιστοσύνη και αφοσίωση. Δεν μπορεί ποτέ ένας να πάει μπροστά ένα πλοίο. Άρα μιλάμε για ανάπτυξη ανθρώπων, οι επιχειρηματίες να κοιτάξουν να βελτιώσουν, να αναπτύξουν με εσωτερικό τρόπο ή με εξωτερικό τρόπο τους ανθρώπους τους, για να μπορέσουν τελικά να στηριχτούν πάνω σε αυτούς, για να γυρίσουν, να ανατρέψουν το οποιοδήποτε αρνητικό περιβάλλον έχουν δημιουργήσει μέσα στην επιχείρηση. Αυτό λέγεται, ξέρετε, στη γλώσσα του εμπορικού, κύριε Ζησημάτε, λέγεται και ανοιχτή καινοτομία. Όχι με την έννοια της κλειστής καινοτομίας. Δηλαδή? Καινοτομία σε όλα. Καινοτομία όχι μόνο στα προϊόντα που το έχουμε μάθει. Καινοτομία στις διαδικασίες, καινοτομία στον τρόπο αντιμετώπισης, καινοτομία στο coaching των ανθρώπων, καινοτομία σε κάθε μία επιχείρηση. Τα logistics μπορεί να έχουν στόχο και μάλιστα μετρήσιμο στόχο. Η αποθήκη το ίδιο. Το οικονομικό τμήμα το ίδιο. Δηλαδή, άρα λοιπόν μιλάμε για μια καινοτομία πια δομικής αλλαγής. Άρα μας λέτε να μάθουμε να αλλάζουμε. Ακριβώς. Νομίζω ότι έχουμε καθυστερήσει να αλλάξουμε και λογικό είναι, γιατί η κρίση ήταν και βίαιη και το πρώτο πρέπει να σωθούμε και μετά να προχωράμε. Νομίζω ότι είπατε πάρα πολύ σωστά ότι η κρίση είναι πια ιστορικό γεγονός. Πάμε μπροστά. Πρέπει να πάμε μπροστά. Και νομίζω ότι πάμε. Και υπάρχουν πολύ καλές, προφανώς μεγάλες ελληνικές εταιρείες και πολυεθνικές. Μην δαιμονοποιούμε τις πολυεθνικές. Πραγματικά έχουν τα συστήματα, τα προϊόντα, έχουν ανοίξει δρόμους, αλλά και πολύ μεγάλες ελληνικές εταιρείες και πολύ καλές και σοβαρές μικρομεσαίες επιχειρήσεις, οι οποίες αποτελούν και τον κύριο κορμό οικονομίας αυτού του τόπου. Και νομίζω ότι σιγά σιγά αλλάζουμε. Αυτό που είπατε πριν για τις πολυεθνικές, όπου έχουν μια διαφορετική κουλτούρα, περισσότερο τεχνοκρατική και ίσως πολύ πιο αξιόπιστη τελικά από αυτό που στις ελληνικές επιχειρήσεις έχουμε μάθει, το διαπιστώνω όταν στελέχη πολυεθνικών τυχάνει και μεταπηδούν σε ελληνικές επιχειρήσεις, τι προστιθέμενη αξία δίνουν στη γνώση, στην κουλτούρα και στην φιλοσοφία, που μέχρι πριν υπήρχε η φιλοσοφία του «παιδιά όλοι μαζί ελάτε να προσπαθήσουμε», αλλά υπάρχει και μια άλλη κουλτούρα τελικά του πώς να προσπαθήσουμε, με ποιο σχέδιο, με ποιο πλάνο, με ποιους πόρους, με ποιες διαδικασίες, με ποια μέσα, όπου είναι απαραίτητα για να σταματήσουμε τελικά να αερολογούμε, διότι δεν αρκεί να είμαστε αισιόδοξοι, θα πρέπει να είμαστε πρακτικοί και να μπορέσουμε να ανταγωνιστούμε τις ξένες επιχειρήσεις στη διεθνή αγορά, στην διεθνή σκακέρα κάποια στιγμή. Στην τεράστια διεθνή αγορά, κύριε Ζησημάτε. Ακριβώς. Ευκαιρία. Η ελληνική αγορά είναι τόσο μικρή και τόσο φτωχή πια, που θα πρέπει να αντλήσουμε κέρδη από πωλήσεις στο εξωτερικό. Κύριε Κατρεβάνο, πάμε λίγο σε θέματα που έχουν να κάνουν με τις πωλήσεις. Πάμε να μιλήσουμε για την στοχοποίηση, για τους στόχους των πωλήσεων και πώς πρέπει να διαμορφώνονται για να υλοποιούν το εταιρικό σχέδιο και το εταιρικό πλάνο. Και όταν μιλάω για πωλήσεις, δεν μιλάω μόνο για αξίες πωλήσεων, δεν μιλάω μόνο για τζίρους, αλλά μιλάω και για τα τελικά μεικτά κέρδη που πρέπει να έχει ένας οργανισμός για να μπορέσει να ανταπεξέρχεται στα έξοδά του και να είναι κερδοφόρος. Άρα λοιπόν πώς στοχοποιούμε, κύριε Κατρεβάνο, πού ξεκινάμε? Νομίζω ότι η στοχοποίηση του ενός τμήματος πωλήσεων ή της αγοράς μιας επιχείρησης ξεκινάει από αυτό που είπαμε, από την επιχείρηση, από τη στρατηγική της επιχείρησης και τους στόχους της επιχείρησης. Αν δούμε τη διαφάνεια 4, θα δούμε ότι κατεβαίνουμε στους στόχους πωλήσεων από την επιχείρηση. Οι στόχοι πωλήσεων, η διαφορά έχουν να κάνουν ότι πρέπει να πάνε μαζί με τους στόχους των πελατών. Οι πελάτες έχουν ανάγκες και έχουν στόχους. Άρα η δουλειά του στόχου των πωλήσεων και να αναπτύξει τέτοιες στρατηγικές και τέτοιες τακτικές που να κουμπώνουν με τους στόχους, τις τακτικές και τις ανάγκες των πελατών. Κατά τα άλλα, ξεκινάμε από τους στόχους επιχείρησης, πάμε σε τακτικές και πρακτικές marketing, κατεβαίνουμε στο λεγόμενο μείγμα προϊόντων, τα 4P ακαδημαϊκά, στόχοι πωλήσεων και στρατηγικές πάνω στον πελάτη. Εδώ μιλάμε για πελάτες. Άρα μιλάμε για την ίδια στρατηγική, μαζί όμως
με τακτικές που έχουν να κάνουν με τις ανάγκες των πελατών. Ξέρετε γιατί χαμογελάω. Χωρίς να εξαιρέσω τον εαυτό μου κατά τη διάρκεια της καριέρας μου ως στέλεχος επιχειρήσεις, θυμάμαι κατά καιρούς όπου εκεί που έχετε εσείς στο 5ο σκαλοπάτι του στόχου των πωλήσεων σε αυτή την εξαιρετική σειρά, οι στόχοι των πωλήσεων ανεβαίνανε πάνω και γινόταν το πρώτο σκαλοπάτι για να ξεκινήσει κανείς. Και θυμάμαι χαρακτηριστικά που λέγαμε, βάλε ρε παιδί μου ένα 5% πάνω στόχο πωλήσεων για τον επόμενο χρόνο, βάλε ένα 7%, βάλε ένα 10%, σαν να είναι μια ζυγαριά όπου θα πρέπει να βάλουμε κάποια είδη, να τα ζυγίσουμε για να δούμε πώς θα πιάσουμε. Άρα μιλάμε πρώτα για εταιρικούς στόχους που είναι ευθύνη της διοίκησης εν τέλει. Ευθύνη του επιχειρηματία να έχει την ικανότητα να μεταδώσει στους ανθρώπους του ποιους εταιρικούς στόχους πρέπει να πιάσουν. Μετά μας μιλήσατε για τους στόχους του marketing, για στρατηγικές και τακτικές marketing, το μείγμα των προϊόντων και των πελατών, αν κατάλαβα καλά, Ακριβώς. στο επόμενο σκαλί. Βασικά το brand mix, ναι, το μείγμα του προϊόντος βασικά. Το μείγμα των προϊόντων. Γιατί το μείγμα των πελατών είναι στις πωλήσεις. Πολύ ωραία, και άρα έχουμε στόχους των πωλήσεων, όπου εκεί πέρα διαμορφώνεται εν τέλει οι ποσότητες και οι αξίες. Ακριβώς. Και έχετε ένα ακόμα σκαλοπατάκι κάτω-κάτω, στρατηγικές και τακτικές πωλήσεων. Βοηθήστε μας λίγο. Είναι αυτό που το είπα πριν. Εδώ έχουμε να κάνουμε με πελάτες. Άρα λοιπόν πρέπει να γίνει με ποια στρατηγική, με ποια τακτική θα προσεγγίσουμε την αγορά μας, τους πελάτες μας, πώς θα τοποθετηθούμε, πώς θα τους διανέμουμε, πώς θα δημιουργήσουμε αξία σε αυτό το οποίο κάνουμε. Άρα λοιπόν η δουλειά του τμήματος πωλήσεων, επειδή είναι αυτή η οποία συνδέει την επιχείρηση με τον κλάδο της και με τους πελάτες της, με το εξωτερικό περιβάλλον, είναι πάρα πολύ σημαντική στο συγκεκριμένο σημείο. Η στρατηγική πωλήσεων συνδέει την εταιρεία με το περιβάλλον. Άρα με πελάτες, άρα με ανάγκες, άρα με στόχους πελατών. Αυτό λοιπόν είναι το κομμάτι το οποίο πρέπει να αναπτυχθεί με στις πωλήσεις. Δύσκολο, επίπονο. Γι' αυτό υπάρχουν και διάφορες θέσεις και στο οργανόγραμμα των πωλήσεων, όπως είναι και account manager, όπως είναι trade marketing, όπως είναι field manager, όπως είναι υπεύθυνος τομέα πωλήσεων, που πρέπει να κάνουν αυτή τη δουλειά, τη δύσκολη αποστολή. Γιατί το όγκος και ο τζίρος θα έρθουν από εκεί. Και προφανώς, όπως είπατε και εσείς, εάν η εμπορική πολιτική ή οι τιμές ή οι εκτόσεις οι οποίες δίνουμε δεν είναι καλά σχεδιασμένες, τότε θα έχουμε πρόβλημα στη μεικτή κερδοφορία και κατ' επέκταση στην κερδοφορία της εταιρείας και στην καθαρή προφόρων. Στο διάλειμμα μου λέγατε για την ικανότητα μιας επιχείρησης να δημιουργεί επιτεύξιμους στόχους. Και ήρθαν στο μυαλό μου εκείνη τη στιγμή κάποιες επιχειρήσεις, κάποιοι οργανισμοί, όπου ξεχνάγανε την επιτευξιμότητα και το δουλεύανε με το ποιος είναι ο επιθυμητός στόχος. Και σχεδιάζανε πάνω σε επιθυμητούς και όχι επιτεύξιμους στόχους. Γιατί έχει τόσο μεγάλη σημασία τελικά για τους ανθρώπους των πωλήσεων οι στόχοι να είναι επιτεύξιμοι και ρεαλιστικοί? Και μετρήσιμοι προφανώς και εφικτοί. Μπορεί να αποδιοργανωθεί πάρα πολύ εύκολα ένα τμήμα πωλήσεων, να αποσυντονιστούν οι πολιτές της επιχείρησης, να απογοητευτούν αν ο στόχος δεν είναι επιτεύξιμος. Και είναι άλλο επιτεύξιμος στόχος, άλλο ποιο είναι το budget ή ο στόχος πωλήσεων και άλλο η δυνητική αγορά που μπορώ να πάρω. Είναι πολύ δύο διαφορετικά πράγματα. Η δυνητική αγορά μπορεί να έχει να κάνει και με θέματα παραγωγής, όσο παράγω να πουλάω πιθανόν. Εδώ μιλάμε για πρόληψη πωλήσεων και στόχο πωλήσεων. Άρα αυτό που λένε πολλοί επιχειρηματίες, κύριε Κατριβάνε, ότι γιατί έχεις βάλει τους ανθρώπους σου παραπάνω από τους εφικτούς στόχους που αντιλαμβάνεσαι ότι μπορούν να επιτευχθούν, είναι άστους να κυνηγάνε. Άρα τελικά αυτό που πρέπει οι επιχειρήσεις και ειδικότερα οι ελληνικές μεσαίες επιχειρήσεις είναι να βάζουν στους ανθρώπους των πωλήσεων τουλάχιστον στόχους όπου όχι απλώς να είναι μετρήσιμοι, αλλά να έχουν συγκεκριμένο τρόπο και μοντέλο για να τους επιτεύξουν. Αυτό σημαίνει τελικά να είναι επιτεύξιμοι στόχοι. Ακριβώς. Ας είναι αισιόδοξοι. Συμφωνώ να είναι αισιόδοξοι. Στο να είναι αισιόδοξοι οι στόχοι συμφωνώ. Διαφωνώ στο να είναι ανέφικτοι και να είναι επιθυμία. Άλλο επιθυμία, άλλο στόχος. Αισιόδοξη ναι, επιθυμία όχι. Ωραία. Σας έχω ακούσει σε ομιλία σας που αναφέρεστε ότι
οι στόχοι πρέπει να ξεκινάνε μέσα από έναν ποσοτικό προσδιορισμό. Δεν πρέπει, αν θυμάμαι καλά, λέγατε, να δίνουμε στους πολιτές μας, στα καταστήματά μας, στόχους απλώς φέρε 1 εκατομμύριο αυτό το μήνα, φέρε 500.000, φέρε 800.000. Είχατε μιλήσει για ποσοτικούς στόχους. Ναι, και ποσοτικούς στόχους δεν είναι μόνο φέρουμε αυτές τις πωλήσεις. Οι στόχοι των πωλήσεων και ποσοτικά και ποιοτικά, να δούμε τη διαφάνεια 5, είναι πολλοί. Δεν είναι μόνο ο τζίρος ή ο όγκος, όπως θέλουν το μετράνε. Είναι η αξία των πωλήσεων, είναι η αριθμητική διανομή, δηλαδή σε πόσα σημεία είμαι, είναι η παρουσία των προϊόντων, τι εικόνα έχω, είναι οι εκτόσεις που δίνω, είναι οι εισπράξεις που κάνω, που επηρεάζουν το cash flow της εταιρείας, αφού η πωλήση είναι η μοναδική πηγή εσόδου. Είναι το customer, δηλαδή το μείγμα των πελατών μου, προφανώς η κερδοφορία και έχω ένα κόστος. Άρα λοιπόν οι ποσοτικοί στόχοι δεν είναι μόνο κυβότια ή μόνο λίτρα ή μόνο αξία. Περιλαμβάνει και άλλους στόχους που είναι σημαντικότατοι και για τη ρευστότητα της εταιρείας και να προχωράει στο μέλλον και να είναι και σίγουροι. Και προφανώς υπάρχουν και ποιοτικοί στόχοι, τους οποίους ξεχνάμε, κύριε Ζησιμάτε. Η σχέση με τους πελάτες είναι ποιοτικός στόχος. Η ευθυγράμμιση των δράσεων. Να μην κάνει ο καθένας λοιπόν ό,τι θέλει, αν υπάρχει μια αποτελεσματική διαδικασία, είναι πολύ σημαντική. Η εκπαίδευση των ανθρώπων, το πώς θα κάλυψουμε την αγορά μας, με ποια συχνότητα, σε ποιους πελάτες, σε ποιο κύκλο και προφανώς η λειτουργία μας. Άρα λοιπόν υπάρχουν ποσοτικοί και ποιοτικοί στόχοι. Τους ποιοτικούς τους ξεχνάμε τις περισσότερες φορές κακώς. Ποσοτικοί δεν είναι μόνο τα κυβότια, ούτε η αξία. Και καλά ακούσατε τότε, αυτό είχα πει. Άρα εκτός από τους στόχους σε ευρώ, πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι πριν από αυτό πρέπει να διαμορφώσουμε στόχους σε ποσότητες, πόσα θα πουλήσω και όχι τι αξία θα πουλήσω. Ακριβώς. Πρέπει να διαμορφώνουμε τιμές που να οδηγούν ποσότητα επιτιμή στην αξία πώλησης του κάθε προϊόντος και επιπροσθέτως μας μιλάτε για την αξία της ποιότητας που πρέπει να έχει μια συγκεκριμένη αποτύπωση πάνω στο προϊόν και στην επιχείρηση για να μπορεί το προϊόν εν τέλει να είναι αναγνωρίσιμο έτσι ώστε να μπορούμε να προβλέψουμε ποσότητες, να διαμορφώσουμε τιμοκατάλογο για να προκύψουν οι επιθυμητές αξίες πώλησης που θα φέρουν τόσα μεικτά κέρδη όσο θα είναι αναγκαίο για την επιχείρηση να έχει βιώσιμη κατάσταση στα επόμενα χρόνια. Κύριε Κατριβάνε, ξεκινήσαμε από σχεδιασμό στρατηγικό, μιλήσαμε για στρατηγικές πολιτικές και στρατηγικές και πολιτικές πωλήσεων. Τώρα πώς συσχετίζονται αυτά, πώς η στρατηγική πωλήσεων συσχετίζεται με την εταιρική στρατηγική. Είναι δύσκολες ασκήσεις. Και επειδή δεν υπάρχει μόνο η στρατηγική πωλήσεων, αλλά υπάρχει και η οικονομική στρατηγική, υπάρχουν και οι πολιτικές του τμήματος αγορών, των επενδύσεων, της παραγωγής, των αποθεμάτων. Βοηθήστε μας τουλάχιστον να αναλύσουμε ποια είναι η σχέση εταιρική στρατηγική και στρατηγικές πωλήσεων. Είναι η προέκταση, η εταιρική στρατηγική, η στρατηγική πωλήσεων είναι η προέκταση της εταιρικής. Αν δούμε τη διαφάνεια 6, θα δούμε ότι αποτελείται όμως, για να μπορούμε να το ξεκαθαρίσουμε λίγο στο μυαλό μας, ότι έχει να κάνει με πελάτες. Είναι το πρώτο το οποίο ξεκινάμε. Άρα λοιπόν αξιολογούμε τους πελάτες μας. Δίνουμε προτεραιότητες, εφαρμόζουμε μοντέλα. Αξιοποιούμε τα κανάλια μας. Δεν πουλάμε σε ένα κανάλι μόνο διανομής. Και όταν λέω κανάλι διανομής, εννοώ το είδος της αγοράς στις οποίες πουλάω. Κάνω follow-up, δημιουργώ προτάσεις και στο τέλος φτάνω σε προγράμματα πώλησης. Άρα λοιπόν είναι βασικά συστατικά τα οποία μπορεί να στήσεις πάντα όμως σε αρμονία με την στρατηγική marketing και κατ' επέκταση με την εταιρική στρατηγική, μια στρατηγική πωλήσεων, η οποία, επαναλαμβάνω, επίκεντρο ο πελάτης. Αυτό είναι εκ του Google άνευ για ανάτημα πωλήσεων. Και να συμπληρώσουμε ο επίκεντρο ο πελάτης και προσανατολισμός στο πώς θα δημιουργήσουμε κερδοφόρους πελάτες. Και κερδοφορία προφανώς. Πολύ προσοχή γιατί οι πελάτες έχουν πάντα σχεδόν στις περισσότερες των περιπτώσεων ένα διαπραγματευτικό πλεονέκτημα απέναντι στην επιχείρηση, διότι οι περισσότεροι πελάτες απευθύνονται σε πολύ περισσότερους προμηθευτές. Άρα τι σημαίνει αυτό? Ότι έχουν ένα διαπραγματευτικό πλεονέκτημα για να επηρεάσουν την τιμή, να επηρεάσουν την πίστοση, να επηρεάσουν την έκπτωση, να επηρεάσουν τις προσφορές. Προσοχή. Για αυτά τα μείγματα που μίλησε πριν ο κ. Κατριβάνος, θα πρέπει να έχουμε πολύ καλά υπόψη μας ότι τελικά πρέπει ένα μείγμα πωλήσεων
και πελατών και ένα μείγμα προϊόντων να φέρει την επιθυμητή κερδοφορία. Άρα μιλάμε για κατηγοριοποίηση πελατών, κύριε Κατριβάνη. Ακριβώς. Θα πρέπει να τους διαβαθμίσουμε, ο καλός και ο κακός, ο μέτριος και ο άσχημος, πώς? Όχι, όλοι καλοί είναι. Οι πελάτες της εταιρείας είναι όλοι καλοί. Ναι. Όλοι καλοί. Υπάρχει όμως η λεγόμενη που λέμε ότι όπως κατηγοριοποιούμε τις περιοχές μας και τις ανάγκες μας, πρέπει να κατηγοριοποιήσουμε και τους πελάτες μας. Υπάρχουν λοιπόν οι στρατηγικοί πελάτες ή οι πελάτες αυτοί οι οποίοι παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο τόσο στον κύκλο εργασιών όσο και στην κερδοφορία, και οι μικρότεροι πελάτες. Άρα λοιπόν δεν μπορούν όλοι οι πελάτες να είναι ένα χαρμάνι το οποίο έχουν μια εμπορική πολιτική, και αυτό είναι. Αυτές οι εποχές έχουν αλλάξει. Μιλάμε για εξειδίκευση. Και ο κάθε πελάτης είναι μια μοναδική περίπτωση. Άρα λοιπόν μιλάμε ότι πρέπει να ομαδοποιήσουμε τους πελάτες έτσι που τους θεωρούμε εμείς στρατηγικούς. Και εδώ να κάνω μια παρένθεση. Στρατηγικοί πελάτες δεν είναι μόνο οι πελάτες οι οποίοι φέρνουν τον τζίρο, την κερδοφορία. Μπορεί να υπάρχουν στρατηγικοί πελάτες οι οποίοι είναι πολύ καλοί σε μια περιοχή. Σε μια περιοχή που τη χρειαζόμαστε, και ας μην είναι τόσο μεγάλος. Ή μπορεί να διαμορφώνει κοινή γνώμη αυτός ο πελάτης. Ή να είναι πελάτης ανταγωνισμού, που μαζί μας δεν δουλεύει, αλλά δουλεύει με τον ανταγωνιστή μας. Άρα λοιπόν μπορεί να είναι στρατηγικοί πελάτες και άλλοι πελάτες με λιγότερο τζίρο και λιγότερα κέρδη. Άρα είναι μια ευρεία έννοια, όχι μόνο ποσοτική. Άρα αντιλαμβάνομαι ότι έναν πελάτη μπορούμε να τον κτίσουμε, να είμαστε σύμβουλοι, να είμαστε δίπλα του για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε εκείνη το είδος της συνεργασίας που θα κερδίζει και αυτός, θα κερδίσουμε και εμείς. Να μιλήσουμε για πρόβλεψη πωλήσεων. Μπαίνουμε στο μήνα Νοέμβριο την άλλη εβδομάδα και πολλές επιχειρήσεις σχεδιάζουν. Θέλουν να προβλέψουν πωλήσεις για τον επόμενο χρόνο. Ποια είναι τα βήματα? Καταρχήν δεν αλλάζει το βήμα από αυτό που είπαμε πριν. Πρέπει να λυθεί το περιβάλλον και ο κλάδος. Παραδείγματος χάρη πρέπει να δούμε τις τάσεις του κλάδου. Θα κινηθεί θετικά, αρνητικά. Πρέπει να δούμε το έσω περιβάλλον μας. Θα έχουμε νέα προϊόντα, δεν θα έχουμε νέα προϊόντα. Θα είμαστε πιο ανταγωνιστικοί στη τιμή μας, δεν θα είμαστε. Άρα πρώτα πρέπει να απαντήσουμε σε ζητήματα στρατηγικής και μετά να πάμε σε μια πρόβλεψη πωλήσεων. Θα έχουμε διαφήμιση, δεν θα έχουμε διαφήμιση. Θα έχουμε διαφήμιση μέσω κάλινων καναλιών. Θα ανοίξουμε νέες περιοχές, θα κάνουμε νέες συνεργασίες, θα μπούμε σε νέα κανάλια, θα βγούμε στο εξωτερικό. Άρα πρώτα απαντάμε. Αφού αναλύσουμε το περιβάλλον, απαντάμε σε στρατηγικά ζητήματα του τι θα κάνουμε, και μετά υπάρχουν διάφοροι μέθοδοι οι οποίοι μπορούν να προβλέψουν τις πωλήσεις μας. Αν δούμε τη διαφάνεια 9, μπορούμε να δούμε λοιπόν κάποιους συγκεκριμένους μεθόδους οι οποίοι μας βοηθάνε πάρα πολύ να κάνουμε πρόβλεψη πωλήσεων. Είναι η εκτιμήση του δικτύου πωλήσεων, είναι οι προσδοκίες των πελατών μας. Πάρα πολύ σημαντικό, ειδικά όταν είμαι μικρή εταιρεία και έχω λίγα προϊόντα και λίγους πελάτες, οι προσδοκίες πελατών δεν χάνω τίποτα να ρωτήσω τον πελάτη μου πώς βλέπει την αγορά και τα προϊόντα μου. Είναι η ανάλυση συντελεστών αγοράς. Να σας φέρω ένα παράδειγμα, κύριε Ζησιμάτη, που μου έκανε τεράστια εντύπωση και το παρακολούθησα σε ένα σεμινάριο πριν χρόνια. Ξέρετε ότι οι εταιρείες ελαστικών για να κάνουν πρόβλεψη πωλήσεων παίρνουν σαν συντελεστή το μέσο χιλιόμετρο. Το μέσο χιλιόμετρο που κάνει ο οδηγός το χρόνο. Άρα λοιπόν να υποθέσουμε ότι είναι 20.000, στα 2 χρόνια 40.000. Άρα λοιπόν υπολογίζουν το αυτοκίνητο που αγοραστήκαν πριν 2 χρόνια σαν βασικό άξονα, και μιλάμε για καινούργια, γιατί στα μεταχειρισμένα κάνουν κάτι αντίστοιχο. Άρα λοιπόν οι συντελεστές αγοράς είναι πολύ σημαντικοί σε κάποιες περιπτώσεις. Προφανώς η προβολή τάσεων, οι τάσεις δείχνουν τι έχουμε κάνει όλα αυτά τα χρόνια. Πώς έχουμε κινηθεί. Άρα μας λέτε ότι θα πρέπει να αρχίσουμε να κοιτάμε και λίγο πίσω στο πρόσφατο παρελθόν. Στο πρόσφατο. Όχι πάνω από τριετίας θα έλεγα. Πολύ ωραία, ναι. πολύ ωραία. Κύριε Κατριβάνε, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω θερμά για την συμμετοχή σας στο σημερινό Inside Business. Πιστεύω ήταν πάρα πολύ χρήσιμα όλα αυτά που ακούσαμε. Και θα ήθελα, φίλες και φίλοι, να ευχαριστήσω και εσάς που μας παρακολουθήσατε την ώρα αυτή. Σας ευχόμαστε καλό σας βράδυ.